Το δάσος του Λαϊλιά βρίσκεται 25 χιλιόμετρα από την πόλη των Σερών, στην οροσειρά της Βροντούς, και αποτελεί μια μαγευτική τοποθεσία υψηλής αισθητικής και ιδιαίτερου φυσικού κάλους. Είναι ένα ψηλό δάσος οξιάς και δασικής πεύκης με έκταση 33.000 στρεμμάτων. Πρόκειται για ορεινό σύμπλεγμα με υψηλότερη κορυφή τα 1850 μέτρα, με δασοκάλυψη 83% και οδικό δίκτυο 110 χιλιόμετρων. Τα υπάρχοντα ιστορικά στοιχεία για το ορεινό συγκρότημα της Βροντούς, που περιλαμβάνει το δάσος Λαϊλιά, δεν είναι ικανά να αποδώσουν την πλήρη ιστορική εξέλιξη της περιοχής. Δείχνουν ωστόσο ότι η συγκεκριμένη περιοχή δεν αποτελούσε ένα ανεξάρτητο ορεινό τμήμα, ξεκομμένο από την ανθρώπινη δραστηριότητα της γειτονικής πεδιάδας των Σερών, ήταν ιδιαίτερα έντονη από τους αρχαιότατους χρόνους. Πηγές αναφέρουν πως επί τουρκοκρατίες είχαν στο Λαϊλιά θερινές κατοικίες πρόκριτοι του νομού και οι μπέιδες έστελναν εκεί τα χαρέμια τους για παραθέρηση. Λίγο αργότερα, οι Σεραίοι δημιούργησαν στο Λαϊλιά ένα γραφικό χωριό, αξιοποιώντας τον έτσι σε αξιόλογο θέρετρο. Ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος όμως ερήμωσε τα πάντα. Στο Μεσοπόλεμο, οι Σεραίοι, στο οργανωμένο θέρετρο που είχαν στο βουνό, οργάνωναν τα ανταμώματα. Οι κτηνοτρόφοι ομάδες βλάχοι είχαν στεριώσει στα χαμηλότερα και υπιότερα επίπεδα του δάσους, χτίζοντας οικισμό στον οποίο ξεχώριζε η εκκλησία, καμωμένη με μεράκι και ευλάβεια. Πολλοί είναι οι περιπατητές και οι αθλητές που επισκέπτονται καθημερινά το δάσος κατά τους θερινούς μήνες, με αποκορύφωμα το 15 Αύγουστο, οπότε και διοργανώνονται λαογραφικές εκδηλώσεις. Στην κορυφή Αλή Μπαμπάς υπάρχει μια πηγή, το νερό της οποίας χρησιμοποιούσαν για την παρασκευή του ακανέ, που αποτελεί ακόμα και σήμερα παραδοσιακό τοπικό γλύκισμα. Στη βόρεια πλευρά της κορυφής, μέσα σε δάσος από οξιές και έλατα, σε υψόμετρο 1.600 μέτρων, βρίσκεται το χιονοδρομικό κέντρο του Λαϊλιά, δημιούργημα του Ελληνικού Ορειβατικού Συλλόγου Σερών, που είναι ένα από τα πιο αξιόλογα της Ελλάδας. Διαθέτει μια βασική χιονοδρομική πίστα, μήκους 1.000 μέτρων και πλάτους 70, η οποία εξυπηρετείται από ένα σειρώμενο χιονοδρομικό αναβατήρα, ενώ υπάρχει και μια δεύτερη πίστα με μεγαλύτερο βαθμό δυσκολίας. Με κατάλληλο φωτισμό που τοποθετήθηκε στην πίστα, γίνονται ακόμη και νυχτερινές καταβάσεις. Κάθε χρόνο στο χιονοδρομικό κέντρο πραγματοποιούνται αγώνες καταβάσεων και δρόμου αντοχής, πανελλήνιοι, τοπικοί, περιφερειακοί και άλλοι χιονοδρομικοί αγώνες. Επίσης, εκεί πάνω λειτουργεί ένα σύγχρονο χιονοδρομικό περίπτερο σαλέ. Το βιοκλίμα της περιοχής έχει αξιρικό εύκρατο χαρακτήρα που δεν ανήκει στο μεσογειακό, αλλά στα βιοκλίματα της Μεσευρώπης. Στο δάσος του Λαϊλιά παρατηρούνται 515 περίπου τάξα, είδη και κατώτερες ταξινομικές μονάδες. Πλούσια είναι η βλάστηση και η υποβλάστηση. Στην τοποθεσία Μπαλτά Τσαΐρ αναπτύσσεται ένα παλαιοντολογικό φυσικό μουσείο της βλάστησης του δάσους. Στην περιοχή χρονολογικά εντοπίστηκε η πρώτη παρουσία των ανθρώπων σε αυτήν. Ο χώρος ονομάζεται Σφαγνώνας, προστατεύεται από το Υπουργείο Γεωργίας και κηρύχθηκε διατηρηταίο φυσικό μνημείο. Σε αυτή την έκταση συναντώνται από τα πιο σπάνια είδη χλωρίδας, ενώ γίνονται έρευνες της μεταπαγετώδους εξέλιξης του δάσους. Η πανίδα του είναι πλούσια και σημαντική, ενώ το δάσος διατηρείται σαν πυρήνας αποταμίευσης με την απαγόρευση του κυνηγιού διαρκώς. Από τα φυτοφάγα θηλαστικά, έντονη είναι η παρουσία των ζαρκαδιών και των λαγών. Από τα πανφάγα τα αγριογούρουνα αποτελούν το σημαντικότερο πληθυσμό, ενώ οι λίγες καφετιές αρκούδες βρίσκουν άσυλο στο βόρειο απόκρημνο τμήμα του δάσους. Έντονη είναι επίσης η παρουσία της αλεπούς από τα σαρκοφάγα και μετριότερη του τσακαλιού. Επίσης στην περιοχή παρατηρήθηκαν και χειρόπτερα, ενώ σημαντική είναι η παρουσία των ερπετών, όσο αριθμητικά όσο και σε ποικιλία ειδών. Επίσης έχουν καταγραφεί 63 είδη ορνηθοπανίδας, από τα οποία τα 10 προστατεύονται από σχετική οδηγία της ΕΟΚ περί διατήρησης των άγριων πουλιών. Το δάσος του Λαϊλιά, με τα πανύψηλα δέντρα, τις απότομες χαράδρες, τους απόκρημνους και τεράστιους βράχους, τα περιπατητικά μονοπάτια, καθώς και τις ανέσεις του χιονοδρομικού κέντρου και του ορειβατικού καταφυγίου,
προσφέρεται για τουρισμό όλες τις εποχές του χρόνου.